Ενώ ταξίδευα, ανακάλυψα ένα μυστικό: οι πλούσιοι ντόπιοι δεν πηγαίνουν ποτέ σε κέντρα μασάζ ποδιών, και όμως έχουν λία, καθαρά πόδια. Το μυστικό κρύβεται σε αυτή τη νέα ηλεκτρική λίμα ποδιών. Διαθέτει έναν γερμανικό κινητήρα από καθαρό χαλκό με ισχυρή ταχύτητα 12.000 σίγμα λάμδα. Σε συνδυασμό με μια επιστημονικά σχεδιασμένη μεγάλη κεφαλή λίανσης που περιέχει φυσική χαλαζιακή άμμο, αφαιρεί μόνο το νεκρό δέρμα και τους σκάλους, χωρίς να βλάπτει το ευαίσθητο δέρμα, παρέχοντας ένα επίπεδο άνεση συγκρίσιμο με ένα επαγγελματικό μασάζ. 3 ρυθμιζόμενες ρυθμίσεις καλύπτουν διαφορετικές ανάγκες. Η πρώτη ρύθμιση φροντίζει απαλά τα πόδια, ενώ οι 2 και οι 3 ρυθμίσεις αφαιρούν αποτελεσματικά τους επίμονους σκάλους και το ξηρό, σκασμένο δέρμα. Μπορεί εύκολα να καθαριστεί με νερό μετά τη χρήση, καθιστώντας την βολική και υγιεινή. Ακόμα πιο εντυπωσιακή είναι η εξαιρετικά μεγάλη διάρκεια ζωής της μπαταρίας της, που διαρκεί πάνω από 60 ημέρες με μία μόνο φόρτιση. Πολλοί άνθρωποι κάνουν λάθη όταν αγοράζουν λίμες ποδιών. Να θυμάστε αυτά τα σημεία για να αποφύγετε προβλήματα. 1. Μην αγοράζετε λίμες ποδιών χαμηλής ισχύως, καθώς δεν έχουν την ισχύ να αφαιρέσουν τους σκάλους. 2. Μην αγοράζετε επικίνδυνα μαχαίρια πεντικιούρ, καθώς μπορούν εύκολα να κόψουν το δέρμα. Επιλέξτε ένα ηλεκτρικό μοντέλο με φυσική, φιλική προς το δέρμα κεφαλή λίανσης για ασφαλέστερη και πιο άνετη εφαρμογή. 3. Μην αγοράζετε συνηθισμένες ελαφρόπετρες που περιέχουν βρωμιά και σκόνη. Είναι δύσκολες στο καθάρισμα και άβολες. Επιλέξτε αυτό το αποσπόμενο, εύκολο στο πλύσιμο σχέδιο για υγιεινή και χωρίς υπολείμματα. 4. Αυτή η λίμα ποδιών κοστίζει μόνο την τιμή 2 πρωινών, επιτρέποντάς σας να απολαύσετε μια επαγγελματική εμπειρία πεντικιούρ στο σπίτι. Αυτή η λίμα ποδιών χρησιμοποιεί την τελευταία γερμανική τεχνολογία και είναι ένα καινοτόμο και υψηλής ποιότητας προϊόν για την περιποίηση των ποδιών στο σπίτι, εγγυημένο τόσο για την ποιότητα όσο και για τη φήμη της. Αποκτήστε εύκολα ευαίσθητα, νεανικά πόδια.